Καλησπέρα. Ξέρεις που είμαι αυτή τη στιγμή? Είμαι στο πλοίο για Μύκονο. Να κάτσω κάπου, να τα πούμε λίγο. Η ώρα σήμερα είναι 7 η ώρα το απόγευμα, 15 Ιουνίου. 16 Ιουνίου Τρίτη. Πίνω αθλήματα για τεφάλ. Ναι, wow. Αποκαλύφθηκε το μυστικό. Βέβαια, φαντάζομαι ότι πολλές το είχατε φανταστεί ότι θα δώσω. Βέβαια, γιατί έχω αυτό το ύφος, θα σου πω. Είναι το πρώτο μου travel. Εντάξει, είναι πολύ mini travel vlog. Την άλλη εβδομάδα πάω διακοπές, οπότε θα σου βγάλω κανονικό. Ήταν να πάω μονοήμερο. Δηλαδή, καταρχάς βγάζω τώρα με 0,5 για να δω πώς βγαίνει. Γιατί από το κινητό δεν βγάζω κανονικά. Ούτε την κάμερα έχω πάρει μαζί, θα στα πω. Περίμενα. Ευτυχώς πήρα μικρόφωνο. Γιατί δεν θα μ' άκουγες, δεν υπήρχε περίπτωση να μ' ακούσεις. Ναι, και εκεί πέρα που εγώ αμέριμνη κάθομαι και δουλεύω, γιατί βγήκε και το update χθες το cookbook, που βάλαμε 40 νέες συνταγές χωρίς κόνη πρωτεΐνης και για το πρώτο 24ωρο κιόλας τρέχω και μία προσφορά. Οπότε καταλαβαίνεις, γινόταν χαμός. Και με τις κοπέλες που το πήραν να δω πώς τους φάνηκε. Και εγώ εκεί πέρα που κάθομαι και κανονίζω. Τι κανόνιζα, δεν θυμάμαι. Νομίζω ένα βίντεο στο YouTube πάλι. Μπαίνει η μαμά μου και μου λέει: φεύγουμε. Σκάνω, τι φεύγουμε? Σκάνω, φεύγουμε το πρωί. Στις 5 ώρα το πρωί. Άλλο και αυτό ήταν να φύγουμε 5 ώρα το πρωί. Και εγώ έπρεπε να είμαι στο γήπεδο στις 8. Γνώμη? Ναι. Της κάνω, δεν προλαβαίνουμε. Ήτανε, mind you, ήτανε 6 ώρα το απόγευμα, 6 και 07 μάλλον το απόγευμα, και 6 ώρα έφτανε το καράδι. Της κάνω, δεν είστε καλά έτσι, δεν έχω ετοιμάσει τίποτα, της λέω θα ξεχάσω τίποτα, ξέχασα σε περίπτωση που αναρωτιέστε. Τέλος πάντων πάρα πολύ γρήγορα, τυπού μέσα σε 5 λεπτά, πήρα 2 τσάντες, camping bag που είχα, έχωσα μέσα ό,τι θυμήθηκα, ευτυχώς εντάξει τα απαραίτητα για τα αθλήματα τα έχω πάρει και βρίσκομαι στο καράβι. Δεν είναι μόνο αυτό όμως. Λοιπόν, έφερα το μπουκάλι μου από εδώ για να σε στηρίξω. Δεν σε παίρνω μαζί εκεί πέρα που κάθομαι γιατί έχει πολύ κόσμο και επίσης δεν έχει καλό φωτισμό. Εδώ έχει ήλιο, ωραία είναι, απλά θα κάτσω από εκεί μετά γιατί θέλω λάπτοπ. Τέλος πάντων, είχαμε κλείσει με μια φίλη μου μαζί που θα ερχόταν απλά για να με δει, για παρέα, για βόλτα κτλ. Την Αγγελίνα, η οποία θα έρθει κιόλας. Εγώ χάθηκα κιόλας εκείνη την ώρα. Όταν φτάσαμε πέρα, παίρνει μια γελάδα, λέω χίλια συγγνώμη και τέτοια. Μου λέει εντάξει, σιγά τι αγώνες, θα έρθω. Εν τέλει θα έρθει να μας βρει το πρωί για μία μέρα. Απλά φανταστείτε πόσο άνεργες είναι οι φίλες μου, έτσι. Ήρθα, έχω πάρει τα μισά πράγματα από ρούχα, πήρα αυτά που φοράω, οπότε θυμάμαι και την αλεξιά για το γήπεδο. Δεν πρόλαβα. Όχι μόνο δεν πρόλαβα βασικά, πες 5 λεπτά παραπάνω προλάβανα να σκεφτώ τι θα πάρω. Αλλά πρώτον βαριόμουν, δεύτερον δεν θέλω να κουβαλάω 1000 πράγματα πάλι, ειδικά εφόσον είναι ένα βράδυ. Εντάξει, και έχω πάρει 3 βρακιά τέλος πάντων. Και οπότε αυτή τη στιγμή οδεύω προς την Μυτιλήνη. Δεν έχω ξαναπάει Μυτιλήνη, έχω πάει Λίμνο, έχω πάει Σάμο με το Στίβο, πηγαίνω αποστολές. Αυτή τη στιγμή κιόλας είμαι και σε ένα καράβι που είχαμε πάει αποστολή με το Στίβο. Θα το βλέπει τώρα η Θοδωρή φίλη μου και θα το θυμάται, μάλλον σιγά με το θυμάται, τέλος πάντων. Ούτε εγώ το θυμόμουν, δηλαδή τώρα το θυμήθηκα. Το κακό είναι ότι δεν θα έχω τα γεύματά μου, δηλαδή είχα σκοπό να ετοιμάσω και ειδικό πρωινό κτλ. Όχι. Ξενοδοχείο δεν έχουμε κλείσει επίσης. Τώρα όσο ταξιδεύουμε, επειδή ταξιδεύουμε τη μαμά μου, θα μας κλείσει ο μπαμπάς μου, δεν έχω βγάλει φρύδια, δεν έχω κάνει τίποτα. Αλλά εντάξει, και αυτό θα γίνει κάποια στιγμή, υποθέτω, μέσα στην εβδομάδα. Αυτά. Τώρα ευτυχώς κόσμο δεν έχει. Μου 3 ώρες το ταξίδι, 3 ώρες μου είπανε, τώρα δεν ξέρω αν όντως σε 3 ώρες εγώ θα είμαι στη Μυτιλήνη, ελπίζω, γιατί πεινάω πάρα πολύ και είναι η ώρα που τρώω το απογευματινό μου και άμα εγώ το απόγευμα δεν φάω, θα λέω λίγο όπως να είναι, γιατί σου λέω δεν ήμουν προετοιμασμένη γι' αυτό και δεν ξέρω τι να σου πρωτοπώ. Το μόνο που χαίρομαι είναι ότι κατάφερα να πάρω μαζί το μικρόφωνο, το θυμήθηκα για να μπορέσω να σου τραβήξω το πρώτο μας travel vlog. Τώρα απλά θα κάθομαι και θα σκέφτομαι 3 ώρες τι έχω ξεχάσει, τι θα κάνω επίσης 3 ώρες. Νομίζω από ό,τι έχω καταλάβει θα πιάνω. Οπότε θα προσπαθήσω να δουλέψω. Ελπίζω να πιάνω γιατί σε μία ώρα πρέπει να μπω να αλλάξω το cookbook κάποια πράγματα γιατί τελειώνει η προσφορά. Πήρα το λάπτοπ μου ευτυχώς. Εντάξει, άμα δεν είχα πάρει και το λάπτοπ δεν θα μπορούσα να κάνω τίποτα. Αλλά δεν πήρα τον δίσκο που πήρα γιατί αν με παρακολουθείς στο Instagram ξέρεις ότι εγώ έχω θέμα με το χώρο μου. Καιρό. Οπότε πήρα απλά ένα δίσκο. Είναι το καλύτερο, σοβαρά στο λέω. Άμα έχεις θέμα με τον χώρο σου, πάρε έναν δίσκο. Τελείωσες. Πήρα λοιπόν έναν δίσκο. Και με 1 τεραμπάιτ έχω βρει την υγειά μου. Και είχα σκοπό να τον πάρω μαζί για να περάσω τα αρχεία απευθείας εκεί. Αλλά τον ξέχασα. Αλλά εντάξει, ευτυχώς πιστεύω ότι θα χωρέσουν λίγα εδώ, λίγα στο λάπτοπ, να καταφέρω να γυρίσουμε, να στα έχω βγάλει όλα.
Εντάξει, το καλό είναι ότι θα καταφέρω να κοιμηθώ κανονικά το βράδυ, γιατί είχα σκοπό να πάω να δώσω αθλήματα με 2 ώρες ύμνο και καραβιού κιόλας ύπνες. Εν τέλει, εντάξει, ήρθαν διαφορετικά τα πράγματα. Τουλάχιστον θυμήθηκα να πάρω τη χτένα να κάνω το slick το πρωί. Και λακ. Αυτά πεινάω, ναι, αυτό σου έλεγα ότι. Μου λέει, μαμά μου πήγαινε να δεις στο self-service που μπορεί να έχει κάνει. Γιατί στο τέτοιο, το κλασικό καφέ που έχουν όλα τα καράβια, κατάλαβες, δεν νομίζω να έχει κάτι για εμένα. Καμιά ξεραμένη τυρόπιτα το πρωί θα έχει. Εν τω μεταξύ, πόσο κουραστικό και για αυτούς, φίλε. Όλη την ώρα να ταξιδεύουν. Δηλαδή, εγώ, ας πούμε, τώρα με 3 ώρες τέτοια και σκέφτομαι τι θα κάνω. Δεν μπορώ. Το καράβι δεν το μπορώ καθόλου. Δηλαδή, άμα δεν είμαι με παρέα, ας πούμε, με τις φίλες μου, να πούμε καμιά βλακεία, να κάνουμε καμιά βόλτα, να περάσει η ώρα. Λοιπόν, δεν ξέρω άμα τραβάω με την ίδια πλευρά που μιλούσα σε εσένα, ενώ μην σε έχω βάλει ανάποδα, αλλά είμαστε εδώ αυτή τη στιγμή. Κυριολεκτικά μόλις βγήκαμε από το λιμάνι της Χίου. Βασικά μόλις βγήκαμε από την Χίου. Πάω λίγο μπροστά να δω τι μπορώ να κάνω από δουλειά. Γιατί το κακό, εκτός ότι ξέχασα τον δίσκο, είναι ότι μέσα στον δίσκο έχω όλα τα βίντεο για να κάνω edit. Ό,τι να είναι. Εντάξει, ευτυχώς τα σημερινά, αυτά που έπρεπε να γίνουν, τα έκανα το πρωί. Ευτυχώς. Ευτυχώς είναι μόνο οικογένειες, παππούδες. Είναι πάρα πολύ ήρεμα, πάρα πολύ ωραία. Είναι ωραία τώρα εδώ. Θα κάτσω να δω τι έχω να κάνω από δουλειά και θα σε ενημερώσω αν θα πάω στο self-service. Θα κάνουμε εν τέλει που θα μείνουμε το βράδυ, γιατί δεν έχουμε και ξενοδοχείο, έτσι. Λοιπόν, η κατάσταση δεν έχει αλλάξει πάρα πολύ από πριν. Όταν σε έκλεισα, πήγα μπροστά στην μαμά μου να δούμε τι θα κάνουμε τελικά με το ξενοδοχείο. Κλείσαμε, δεν ξέρω, στα μισά βαρέθηκα και της λέω εντάξει, έχω δουλειά. Και ήρθα, βρήκα μία θέση που να έχει από πάνω μπρίζα για να φορτίσω το Mac, γιατί μου τελείωσε η μπαταρία. Και απλά κάθομαι από τότε και κάνω edit. Τότε είχα σκοπό τώρα, αφού τελειώναμε το edit, να πάω μέσα να δω τι έχει να φάω. Αλλά πληροφορήθηκα ότι σε 20 λεπτά φτάνουμε, ούτε 20 λεπτά. Οπότε λογικά θα φάμε μια και καλή στην Μυτιλήνη. Βέβαια, πεινάω πάρα πολύ. Πρέπει να βρούμε κάτι που θα με χορτάσει. Εν τέλει, με τα clips για το edit, ευτυχώς δεν είχα πατήσει άδειασμα κάδου στο Mac, οπότε κάτι κατάφερα να κάνω. Όπα. Να σου δείξω κιόλας πώς είναι έξω, είναι πολύ όμορφα. Ήρθα να κατουρίσω γιατί θα πέθανα. Τόση ώρα τραβάω 0,5. Δεν έχω δοκιμάσει να τραβήξω με 1. Κάτσε να γυρίσω. Είσαι πάρα πολύ κοντά μου και δεν μου αρέσει. Για να δω πώς είναι με το. Τώρα σε βλέπω τον καθρέφτη, άμα δεις. Γι' αυτό κάθομαι και πειραματίζομαι. Εν τω μεταξύ, πόσο τέλειο αυτό της μαμάς μου. Και ταιριάζει φουλ και με τα χρυσά που φοράω εγώ. Να δούμε και νύχη. Όπως είπα, είχα σκοπό να φάω. Δεν θα φάμε, δεν προλαβαίνω. Προλαβαίνω, αλλά εντάξει, δεν θέλω τώρα να τρέχω. Θα φάω μια και καλή. Πρέπει να βρω όμως κάτι πολύ να φάω. Είναι αυτό που σου λέω ότι άμα χάσω το απογευματινό μου, μετά δεν μπορώ. Δεν μπορώ να χάσω την ροή των γευμάτων μου. Τέλος πάντων, δεν έχω κάτι άλλο να κάνω τώρα στο πλοίο. Τα λέμε Μυτιλήνη. Φτάσαμε, δεν ξέρω αν μ' ακούς γιατί δεν φοράω το μικρόφωνο, αλλά λογικά θα μ' ακούς, εντάξει, είμαι κοντά σου. Καλησπέρα, φτάσαμε στο ξενοδοχείο, είναι πολύ όμορφο έξω, το βρήκε η μαμά μου. Μπήκαμε στο δωμάτιο, είναι μπουτίκ το ξενοδοχείο, οπότε έχει λίγα δωμάτια, ευτυχώς θα έχουμε ησυχία και είμαστε και στον πανόρφο που έχει κυριολεκτικά 2 δωμάτια. Είναι όμορφο, θα σου το δείξω και έξω. Βέβαια, νιώθω λίγο να ασφικτιώ, θα σου κάνω τώρα room tour, λόγω του ότι είμαστε στη σοφίτα. Έχει πάρα πολύ ζέστη, θα ανοίξουμε το air condition. Μόνο κακό είναι ότι δεν έχει κανονικό παράθυρο, τώρα θα στα δείξω. Λογικά θα αλλάξουμε και θα πάμε να φάμε κάτι, γιατί εγώ έχω λυσάξει όπως σου είπα. Επίσης η μαμά μου κάτι θέλει να φαρμακείο, δεν ξέρω. Λοιπόν, είμαστε έξω εδώ. Είναι πολύ όμορφα, στο είπα, και έτσι να βγάλω μια φωτογραφία. Okay. Εκεί είναι κάτω, ο όροφος, ο κάτω, εντάξει, προφανώς έχει πιο πολλά από 2 δωμάτια. Και είναι αυτή η πόρτα, είναι έτσι πολύ aesthetic. Γι' αυτό το διαλέξαμε με την μαμά. Είναι εδώ πέρα η ντουλάπα, έχει μαξιλάρια έξτρα, τέλεια. Κάτσε να κλείσω κιόλας, γιατί σου είπα είναι λίγο να μ' ακούνε, ας πούμε, κάτω. Εδώ, στη μαμά μου. Εδώ έχουμε το γραφείο που θα βάλω το λάπτοπ μου. Το μπάνιο είναι, έχουμε άλλο ένα καθρέφτη εδώ. Γενικά είναι πολύ ωραίο, είναι πολύ αισθέτη. Και κάτσε να δοκιμάσω να. Εντάξει, τώρα δεν είναι πολύ καλή ποιότητα με το 0,5, αλλά δεν πειράζει. Για να καταφέρεις να το δεις όλο θέλω. Εδώ. Ξεκινάμε. Ναι, κάτσε να αλλάξω ένα λεπτό. Μπάνιο. Είναι πολύ, το μπάνιο, όλη του γέρα είναι όλο αυτό. Είναι όλο το δωμάτιο του μπάνιου, του γέρα. Θα σου δείξω και την αυλή. Μπαίνω, αλλάζω στα γρήγορα και τα λέμε έξω. Λοιπόν, ντύθηκα, δεν πρόλαβα να σου δείξω το outfit. Θα σου το δείξω τώρα. Πάμε να φάμε και στο φαρμακείο, όπως σου είπα.
Το outfit είναι αυτό. Δυστυχώς δεν έχω κολλιά μαζί να πάρω. Ελπίζω να μην παγώσω μόνο. Αυτός είναι ο κάτω όροφος. Είναι κυριολεκτικά boutique δηλαδή. Τα λέμε έξω. Η πίσω πλευρά είναι έτσι. Πάμε. Είναι όμορφα. Είναι γεια στο βίντεο μου στο YouTube. Γεια. Λοιπόν, δεν ξέρω αν μου ακούς γιατί έχει μουσική. Αλλά περπατάω εγώ αυτή τη στιγμή σε έναν δρόμο εδώ που φαίνεται πολύ όμορφος. Μας είπαν ότι γενικά από εδώ, από ό,τι βλέπεις. Γεια σας. Από ό,τι βλέπεις, έχει πολλά μαγαζιά. Εγώ γκούτις βλέπω. Εγώ θέλω να φάω κανονικά, τύπου κοτόπουλο. Τέλος πάντων. Φόμαστε και ψάχνουμε ένα φαρμακείο. Το πάλι, σκέψε. Εγώ δεν έχω Google Maps στο κινητό μου, οπότε το ψάχνει η μαμά μου. Έχει πάρα πολύ, όντως έχει πολύ κόσμο εδώ πέρα. Βρήκαμε το εστιατόριο που μας είπαν από το ξενοδοχείο να πάμε, αλλά δεν έχει τραπέζι. Και μπορούμε να γυρίσουμε το φαρμακείο όταν το βρούμε να έχει. Δεν ξέρω εγώ τι να. Δες τι όμορφα που είναι. Είναι πιο όμορφα από τη Χίο, έχω να πω, στο nightlife. Εκτός και εμένα μόνο αυτός ο δρόμος και τότε είναι απλά σαν καλή. Εδώ όλα. Όργανα γυμναστικής. Λοιπόν, περπατάμε. Ακόμη εντάξει, θα βρήκα μια ευθεία είναι εν τέλει. Απλά είναι πιο μακριά από ό,τι μας είπαν. Άδειος ο δρόμος, μάλλον είναι κλειστά τα μαγαζιά, μάλλον είναι η ανάλογη απλοταριά τους. Αύριο δεν είμαι σίγουρη άμα θα είναι μέσα κάποιος για να με τραβήξει βίντεο να σου δείξω. Γιατί γράφει ότι απαγορεύεται στον αγωνιστικό χώρο. Αλλά εγώ ξέρω που έκανα Στίβο ότι ο αγωνιστικός χώρος είναι μόνο ο χώρος που αγωνίζεται, δηλαδή το γήπεδο μέσα, έξω από τις κερκίδες. Επιτρέπονται σε όλους τους αγώνες πάντα. Εντάξει, βέβαια δεν είναι αγώνας, οκ. Είναι εξτάσεις. Αλλά εδώ. Ναι, αυτό άμα έχω νεότερα θα σε ενημερώσω, δεν έχω την μπαταρία. Κάτσαμε στην Κόκκινη Πατάτα, λέγεται το μαγαζί, μυρίζει πολύ ωραία μαμά. Λοιπόν, Κόκκινη Πατάτα λέγεται το μαγαζί, τώρα θα σου δείξω και γύρω-γύρω, είναι σε έναν πεζόδρομο που φαίνεται πολύ ωραίο, επίσης μυρίζει πολύ ωραία, πεινάω εδώ και 4 ώρες. Τώρα θα μας φέρουν και τον κατάλογο, μόλις παραγγείλουμε θα σου πω τι πήραμε, κάτσε να σου δείξω τώρα γύρω-γύρω ένα λεπτό. Αυτά, πω πεινάω τόσο που δεν μπορώ να μιλήσω επίσης. Και τώρα θα παραγγείλουμε και θα σε ενημερώσω. Εγώ μόνο παιδιά της ηλικίας μου βλέπω να κυκλοφορούν. Λογικό, είναι καλοκαίρι. Και τουρίστες. Θα σε ενημερώσω. Είναι η σαλάτα που πήρε η μαμά μου, είναι κοινόα. Εγώ δεν θα δοκιμάσω γιατί δεν μου αρέσει. Όχι, δεν μου αρέσει, δεν τρελαίνομαι και τώρα θα έρθει και η δικιά μου έτσι κι αλλιώς. Θα σου δείχνω τα πιάτα, θα δοκιμάζω, θα σου λέω τη γνώμη μου και θα σε κλείνω γιατί έχω κυριολεκτικά 5%. Δοκίμασα, το δοκίμασα όλα. Εγώ πήρα χωριάτικη. Είναι πολύ ωραία. Okay. Με τη μαμά μου πήραμε και λαδοτήρι εδώ. Έχω κάμεραμαν τώρα τη μαμά μου. Αυτά και μόλις έρθει και το φιλέτο κοτόπουλο θα έχω μια ολοκληρωμένη εικόνα και θα σου πω αν άξιζε να χάσω τις πατάτες με τα αυγά που ξέρεις ότι μου αρέσουν τόσο πολύ. Τώρα πάρω φάω γιατί πεινάω. Γεια. Λοιπόν, έχω 3%. Το φαγητό πρέπει να ήρθε πριν 5 λεπτά, το έχω εξαφανίσει όλο. Εν τω μεταξύ, η σαλάτα πάρα πολύ μεγάλη. Σου μιλάω εδώ γιατί δεν έχω βάλει το μικρόφωνο. Η σαλάτα πάρα πολύ μεγάλη. Τύπου έτρωγα μόνη μου. Δεν σταματούσα. Δεν έχω φάει ούτε τη μισή, αλλά τύπου την έχω φάει όλη. Παράλληλα δεν έχω φάει τίποτα. Πήρα φιλέτο κοτόπουλο από τίδες με πατάτα φούρνου και ψητά λαχανικά. Ήταν πολύ ωραίο, πολύ γλυκό. Σε μια φάση λιγώθηκα τύπου από τη σάλτσα. Επειδή κιόλας εγώ δεν τρώω γλυκά συχνά. Τώρα ήρθα να κατορίσω και θα πάμε να ξεραθούμε. Κιόλας μετά από αυτό το φαγητό θα να είναι ανύπνο. Αυτά τα λέμε στο ξενοδοχείο. Να σου πω το review μου. Είχαμε ξενοδοχείο, δεν φορώ το μικρόφωνο γιατί φόρτισα το κινητό μου. Πραγματικά δεν κατάφερα να σου δείξω ούτε έξω πώς είναι το ξενοδοχείο. Που τώρα το βράδυ με τα φώτα και αυτά προφανώς θα είναι πιο όμορφο. Αλλά θα σου το δείξω αύριο γιατί κυριολεκτικά δεν είχα μπαταρία. Η ώρα είναι 12 παρά. Κάνω τώρα skincare και τα λοιπά. Θα αλλάξω και θα κοιμηθώ. Δεν έφερα πιτζάμες. Οπότε θα είμαι με το τοπάκι που φορούσα στο πλοίο. Πραγματικά μου δείξες άπειρη αγάπη και στο update του κουκού και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αύριο λοιπόν θα σηκωθούμε κατά τις 7.30, θα ντυθώ, θα πάμε κάτω, θα φάμε κάτι και θα φύγουμε κατά τις 8 και κάτι. Πρέπει να είμαστε στο γήπεδο, θα πάω με το πρώτο group, επειδή ήταν άρθρο πρωί, να πάω με το δεύτερο. Όμως τελικά όλα καλά και θα πάω με το πρώτο για να τελειώνουμε και να μην έχει και πολύ ζέστη. Και εντωμεταξύ η σειρά για τα αθλήματα, αυτό θα να σου πω, είναι ακριβώς το αντίθετο από αυτό που ήθελα να είναι. Ήθελα εγώ
να είναι 200 μέτρα μήκος σφαίρα. Είναι σφαίρα μήκος 200 μέτρα. Κυριολεκτικά είναι το αντίθετο που ήθελα. Ήθελα απλά να βάλουν πρώτα 200 μέτρα να τελειώνουμε. Αλλά μου λέει κιόλας, επειδή είναι γυμναστή του σχολείου μου, μου λέει κιόλας μετά θα πέθαινες όμως. Και ισχύει αυτό το πράγμα. Δηλαδή στην προπόνηση όποτε έκανα τα 200 πρώτα δεν. Ενώ πες σφαίρα, ok, δεν είναι καιρό, οπότε whatever. Μήκος, ναι. Αν με ξεκούρσει το μήκος θα πάω καλά όμως. Αυτό είναι το καλό. Θα δούμε αύριο, θα τα δεις. Πάρει εννοείται σε τάκι define μαζί μου για να κανονίσουμε. Βέβαια τη φόρμα μου φορούσα τώρα στο πλοίο, θα τη βάλω αύριο που θα έχει ζέστη, δεν ξέρω. Τώρα έχω να κάτσω να ανεβάσω ένα βιντεάκι μου μένει για σήμερα. Να περάσω όλα αυτά τα βίντεο που έχω τραβήξει σήμερα στον υπολογιστή για να έχω χώρο αύριο όλη τη μέρα. Λιγά θα τα πούμε άρα το πρωί, νομίζω δεν έχω κάτι άλλο να πω. Έφαγα πολύ καλά, έσκασα. Θα προτιμούσα να φάω τις πατάτες με τα αυγά μου, όμως ξέρετε ότι αυτές δεν τις αλλάζω με τίποτα. Πρέπει να είναι και η πρώτη φορά στα ιστορικά μου λεπτό άλλο βραδινό. Γενικά να είμαι έξω. Δεν νομίζω ότι με έχεις δει ποτέ έξω από το δωμάτιό μου, αντικειμενικά. Καλημέρα. Έχω ντυθεί. Το outfit είναι αυτό. Δεν έχω και κάτι άλλο να βάλω βασικά. Λοιπόν, η ώρα είναι 8 παρατέταρτο, οπότε περίμενε. Η ώρα λοιπόν είναι 8 παρατέταρτο. Νόμιζα θα κατέβουμε και πάρουμε τα πράγματα να φάμε κάτω απευθείας. Επίσης, χθες σας έλεγα βλακίες. Δεν είναι μόνο αυτό το ξενοδοχείο, έχει και εξάδια. Απλά εκείνη την ώρα από τη ζανάδα μου και αυτά το ξέχασα να σας το πω. Πονάει το πόδι μου. Έχω έναν τραυματισμό στο πόδι από τότε που έκανα στίβο. Και δεν έχει φύγει ακόμη. Αλλά εντάξει, νομίζω είναι λίγο ψυχοσωματικό επειδή το σκέφτομαι. Κατεβαίνω να φάω τώρα. Νομίζω αυτός ήταν ο στόχος μας. Τέλεια, δεν έχει και κόσμο, περίμενε. Λοιπόν, κάτσε να σου δείξω το πρωινό μία στα γρήγορα. Ξέρω αν μπορώ να τραβάω, δεν πειράζει. Εντάξει, εγώ ένα αυγό θα πάρω. Ήθελα κάτι που να έχει λίγο. Εδώ τι έχει. Έχει γλυκάκια, αλλά τώρα δεν μπορώ να φάω γλυκάκια. Να σου πω την αλήθεια. Τελικά θα πάρω αυτό. Εδώ έχει κορμό, έχει γιαούρτι δεν τρώμε πριν στους αγώνες. Καμιά μπανάνα δεν βλέπω όμως. Τέλος πάντων, αυτά. Εντάξει, έχει αρκετά πράγματα, για το ξενοδοχείο που είναι. Κάθομαι να φάω και σου λέω, δεν πήρα κάτι wow, γιατί είναι 8 ώρα το πρωί, δεν πεινάω και επίσης φάγαμε κιόλας χθες. Πήρα 2 αυγά. Πήρα γιαούρτι με βρώμη, που δεν είναι ακριβώς βρώμη σκέτη. Αυτό το πήρα μόνο και μόνο μεταξύ για να φάω κάτι κανονικό με ενέργεια, να με κρατήσει. Και ένα μιλαράκι. Τώρα, τι από όλα αυτά θα όντως δεν ξέρω. Τώρα είναι πολύ ωραία εδώ πέρα, είναι πολύ ήρεμα. Δεν είναι και κανείς που δεν είναι 7 η ώρα το πρωί. Θα κάτσω να φάω ό,τι μπορώ να φάω. Θα σε ενημερώσω μετά τι έφαγα. Τώρα πρέπει να έρχεται και η Γελίνα σε καμιά ώρα. Να φτάνει δηλαδή με τη Λίνη. Παρ' όλα αυτά. Δεν είναι μόνο που μπαίνει πάρα πολύ φως. Είπα να μου φέρουν ένα φρέντο πρέσβη. Προσπαθώ να φάω αυτό. Το γιαουρτί είναι πάρα πολύ πιχτό, μάλλον είναι. Το αυγό δεν θα φαγωθεί σήμερα. Οπότε, όχι πως δεν θέλω. Αλλά δεν μπορώ να το ανοίξω. Θες να πάω να πάρω μελέτα. Τώρα το σκέφτομαι. Γιατί μέχρι να ανοίξω το αυγό, είναι και μελέτα. Πάω να πάρω μελέτα. Είναι πιο εύκολο. Πήρα μελετίτσα. Δεν ξέρω καν αν με ακούσει. Εγώ μιλάω σιγά για να μην ενοχλήσω. Τους είπα να μου κάνουν ένα φρέντο σκέτο. Οπότε καταρχάς θα φάμε την ομελέτα, η οποία πρέπει να έχει μέσα λαχανικά, δεν ξέρω. Ήθελα να πάρω τα αυγά, τα βραστά. Πιπεριές πρέπει να έχει μέσα. Εντάξει, θα φάω και το μήνυμα σίγουρα. Και με τον καφέ, κάτι θα κάνω. Άμα δεν έδινα, δεν νομίζω να έτρωγα τόσο νωρίς το πρωί. Οπότε προσπαθώ κιόλας μπας και φάω κάτι από τη βρώμη. Το βράδυ λοιπόν, ναι, κοιμήθηκα μια χαρά. Δεν είχα κάποια δυσκολία, έχω να πω. Ήθελα τώρα να βρω έναν τρόπο να φάω τη βρώμη χωρίς να φάω το γιαούρτι. Λοιπόν, δεν ξέρω για πόσα clips δεν είχα το μικρόφωνο. Αλλά έφτασα. Τι απαγορεύω. Έφτασα. Μισό. Ναι, συνεχίζω. Έχω έρθει εδώ πέρα τώρα. Μου είπαν ότι δεν μπορώ να τραβήξω μέσα. Δεν με έχει ενημερώσει. Έχω συνηθίσει από τους αγώνες. Τραβάω κιόλας παρέα. Έχω συνηθίσει από τους αγώνες του στίβου που γινόταν πάντα χαμό. Και έτσι πίστευα ότι θα είναι. Αλλά εν τέλει. Το μόνο κακό είναι ότι δεν έχω φάει καλά. Ήπια τον καφέ μου. Θα ήθελα να έχω μια μπανάνα τώρα. Ιδανικά. Τέλος πάντων, γνώμη για Μυτιλίνη και το βράδυ και το πρωί. Κομπλέ ήταν, εντάξει. Είναι σαν να είμαι στοιχείο βασικά, απλά με λίγο περισσότερες πολυκατοικίες. Αυτό νιώθω αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, γράφτηκα όλα καλά. Περίμενα να τελειώσουν και όλα τα αγόρια, γιατί άργησα να έρθει. Έχω και το νούμεράκι μου εδώ. Και τώρα η φίλη μου έχει πάει μέσα. Φωνάξανε γιατί ήρθε πιο νωρί. Εγώ περιμένω και θα σε ενημερώσω. Δεν νομίζω να μπορώ να πάρω το κινητό μου μέσα. Οπότε δεν ξέρω σε πόση ώρα θα σου μιλήσω και
τι θα έχει γίνει μέχρι τότε. Πήρα μία μπάρα μέχρι να με φωνάξουν γιατί πεινάω full. Ξεκίνησαν, ζεσταίνονται, οκ. Εγώ δεν είμαι ακόμη γιατί τώρα βάζουν τα 200 χθεσινά. Οπότε έχουμε ακόμη. Από ό,τι βλέπω θα μπορούσα να έχω κοιμηθεί μία ώρα παραπάνω. Σίγουρα άνετα, αλλά ποτέ. Τέλος πάντων, πήρα αυτήν γιατί πραγματικά άμα σηκωθώ το πρωί δεν έχω φάει και καλά και δεν έχω κοιμηθεί και καλά. Νιώθω φούλα δύναμη και δεν μπορώ και πεινάω τώρα. Οπότε θεωρώ μια μπάρα τώρα, επειδή έχει γενικά και τους υδατάνθρακες, αλλά τότε τα μισένε επεξεργασμένα. Τέλος πάντων. Να με ξυπνήσει λίγο να πάρω λίγο ενέργεια. Κάτσω να φάω τώρα λοιπόν. Αυτά. Γεια λοιπόν. Είμαστε στο ταξί. Μόλις τελείωσα. Ανησύχησα λίγο πριν ότι δεν θα μπορώ να σας ανεβάσω τίποτα από όλα αυτά που τράβηξα και σας εξιστορούσα στο γήπεδο. Αλλά εν τέλει μιλούσα μετά και εφόσον δεν ήταν την ώρα του αγώνα, μπορώ να τα βάλω. Απλά όχι τώρα, την άλλη εβδομάδα θα είναι το vlog. Θα πήγα πολύ καλά, πολύ καλύτερα από όσο περίμενα. Πήρα 13 στη σφαίρα, 17 στο μήκος και 20 στο 200. Το 200 πήγα τα πιο καλά από όλα. Είμαι λίγο τραυματισμένη βέβαια. Ήμασταν μέσα στον ήλιο. Δηλαδή, φτάσαμε 8 και 4, εμείς 8 μας είχαν πει, μπήκαμε στις 9, αρχίσαμε στις 9.30, τελειώσαμε στις 11. Εντάξει. Κανονικά το 200 που είναι το τρίτο, δεν το δίνεις ίδια μέρα. Αλλά επειδή εμείς θέλουμε να φύγουμε σήμερα, υπογράψαμε χαρτί να το δώσουμε και ευτυχώς και μια άλλη συμμαθήτριά μου που είναι από αρχείο και δεν ξέρω, ίδιο έκανε και έδωσε σήμερα. Μόνο οι δυο μας, όλες οι υπόλοιπες. Ελπίζω να ακούτε βασικά, γιατί δεν έχω βάλει το μικρόφωνο. Όλες οι υπόλοιπες θα δώσουν αύριο, οπότε ναι. Γενικά κάτι είχε από κόσμο στη σφαίρα και στο μήκος. Μετά μου είχαν δώσει μήνες 200, είχαν φύγει όλες. Δηλαδή ήταν πάρα πολύ ήσυχα. Είχαν δώσει και τα αγόρια. Εν τω μεταξύ περίμενα ότι δεν θα έχει αγόρια, ήμασταν περίπου το ίδιο. Μόνο άτομα από πτυχίο ήμασταν οριακά, 2-3 από Μυτιλήνη. Και σάμο νομίζω δεν είχε. Έχω πεθάνει με τη ζέστη. Έχω πραγματικά πεθάνει. Έφαγα την μπάρα μου πριν που είδατε. Τώρα δεν πεινάω καθόλου. Ήρθε και η Αγγελίνα που σας έλεγα. Περιμένω με τη μαμά μου 2 ώρες μέσα στη ζέστη. Δεν την έχω αφήσει να μιλήσει και πολύ γιατί φοβάμαι τι θα πει. Έχουμε να κάνουμε πόσο καιρό έχουμε να μιλήσουμε. Οπότε δεν νιώθεις λες και έχει περάσει τύπου ένας αιώνας από κοντά. Από τότε που δώσαμε οικονομικά. Που είναι την προηγούμενη εβδομάδα. Είναι 8 μέρες. Εγώ ειδικά επειδή πήγαινα και προπονήσεις, έχει πάρα πολύ ζέστη. Προσπαθώ να τους πείσω να πάω μια μπάνια και για κάποιο λόγο δεν θέλουν και λένε ότι είναι καλά, δεν έχουμε μαγιό. Και έτσι λέω πάμε, τέλος πάντων. Έχω τραβήξει όλο το βίντεο σε 0.5. Ελπίζω η ποιότητα να βλέπετε, δεν ξέρω. Δεν έχω την κάμερα δυστυχώς μαζί, δεν έχω πάρει τον δίσκο μαζί επίσης για τον αποθηκευτικό χώρο. Δυστυχώς πήρα το λάπτοπ μου γιατί αλλιώς δεν θα έχω χώρο να τα βγάλω όλα τα βίντεο. Θα κάνουμε καμιά βόλτα τώρα. Πάμε πρώτα στο ξενοδοχείο να αφήσουμε τα πράγματά μας και μετά θα βγούμε λίγο στην αγορά με μαμά και Αγγελίνα. Πάρα πολύ ζέστη, άμα είχαμε μαγιό. Δεν ξέρω πού θα πηγαίναμε βασικά τώρα που το σκέφτομαι. Μέσα στη λιμάνι. Μέσα στη λιμάνι. Εγώ βοτούσα τώρα με τέτοια ζέστη ώρα. Πάρα πολύ όλοι οι εξεταστές. Δεν ξέρω τι μπορώ να πω και τι όχι. Εγώ έχω να πω ότι ήταν όλοι πολύ καλοί. Με έπιασε λίγο το πόδι μου. Έναν τραυματισμό που είχα παλιά στο στίβο. Τον είχα ξεχάσει τελείως τύπου. Σοβαρά τον είχα ξεχάσει. Τώρα από ό,τι βλέπετε, εκτός από τη μέση μου στο γυμναστήριο, θα σας λέω και αυτό. Το μόνο καλό είναι ότι έχω κανονίσει τις προπονήσεις μου και δεν έχασα κάποια προπόνηση. Τι άλλο. Αυτό έχει πάρα πολύ ζέστη. Για το μόνο που είμαι ευχαριστημένη είναι το 200 που όντως έκανα το 100% μου. Σφαίρα, επειδή ήταν και πρώτο αγώνισμα, δεν μπορούσα να πάρω το. Δηλαδή έπρεπε να με δεις ήμουν σαν ψηφίνο. Μου έλεγε ρίξε λίγο παραπάνω. Δεν μπορούσα. Κοιμόμουν όρθια. Μετά στο μήκος. Λοιπόν, αφήσαμε τα πράγματά μας, πήραμε τα τσαντάκια μας, τα αφήσαμε στο ξενοδοχείο, θα το πάρουμε το απόγευμα που θα έρθουμε. Το πλοίο φεύγει στις 6. Οπότε, χαλαρά, βόλτα τώρα, θα πάμε λίγο στην αγορά. Θες να πεις γεια? Γεια, παιδιά! Και ναι, αυτό που έλεγα είναι ότι με έπιασε μια μικρή νοσταλγία από εδώ. Από εδώ. Θα σου δείξω και που φάγαμε χθες. Εντάξει, ο δρόμος που περπατούσαμε χθες δεν έχει καμία σχέση με το πρωί. Εδώ, θυμάσαι που χθες είχε φώτα και τέτοια. Σήμερα δεν έχει, προφανώς. Με έπιασε μία νοσταλγία. Εκεί πέρα στο μήκος, εκεί πέρα που έκανα τα 200 ειδικά, λέω έρα και να ήμουν. Εντάξει, όχι, δεν το αλλάζω. Γιατί ο λόγος το ότι σταμάτησα στίβο σημαίνει ότι είμαι με εσάς τώρα. Αλλιώς δεν θα ήμουν τόσο εντατική στο γυμναστήρι. Δεν θα το γυρνούσα πίσω. Ναι, τα είδα χθες και σκέφτηκα. Δεν θα το γυρνούσα πίσω, η αλήθεια είναι. Αλήθεια. Θέλετε να πείτε γεια? Γεια, χάρηκα! Εδώ φάγαμε χθες.
Αυτά, τώρα θα περπατήσουμε, δεν είμαστε ακόμα στην αγορά, τώρα είμαστε στα σοκάκια. Αποσυντονίστηκα τώρα λίγο, συγγνώμη. Εντάξει, δεν ξαναγυρνούσα να κάνω στίβο, ας πούμε. Αλλά ήταν ωραία. Ήταν ωραία που λίγο το θυμήθηκα. Λοιπόν, στα λέω γρήγορα γιατί δεν έχω χώρο. Πρέπει να κάτσω να βρω μια λύση για τον χώρο. Τέλος πάντων, κάτσαμε σε μια καφετέρια, θα αράξουμε λίγο μέχρι να πάμε σε μια ταβέρνα. Εγώ καθόμουν το τελευταίο 20 λεπτό σίγουρα γιατί είχα να κάνω κάτι δουλειές για το cookbook, για τις κοπέλες, κάτι story. Επειδή από χθες δεν έχω κάτσει καθόλου και θα πάμε μετά σε μια ταβέρνα. Πριν πήγαμε να χαθούμε, γι' αυτό δεν σου έβγαλα τίποτα στον δρόμο. Πηγαίναμε κυριολεκτικά από την αντίθετη κατεύθυνση από ότι είναι η καφετέρια. Πηγαίναμε προς τα πάνω αντί να πάμε προς τα κάτω που είναι το λιμάνι. Θα σου δείξω τώρα γύρω-γύρω που είμαστε. Πήραμε και κάτι μάτσι. Πήρα ένα εγώ, ένα η Αγγελίνα και ένα η μαμά μου. Ευτυχώς έχω κάνει slick γιατί αλλιώς από τον υδρότα και την ταλαιπωρία δεν. Και ευτυχώς έχω και το μικρόφωνο επίσης γιατί αυτά το απόγευμα θέλουμε να πάμε να φάμε χαλαρά. Τώρα θα κάτσουμε να μιλήσουμε λίγο με την Αγγελίνα να πούμε τα νέα μας γιατί δεν έχουμε μιλήσει καθόλου λόγω του ότι είχα δουλειά. Έτσι κι αλλιώς τώρα δεν έχω κάτι να σου δείξω, οπότε λίγο θα σου πω όταν φεύγουμε. Αυτό ήταν ευτυχώς ένα παιδί που λέμε που είναι το λιμάνι και μας έφερε 5 λεπτά δρόμο, μας έκανε τον κύκλο και μας έδειξε πώς να έρθουμε κυριολεκτικά. Μας έφερε και μας άφησε εδώ. Πάρα πολύ καλός. Φοράω τα ίδια ρούχα με χθες, γιατί όπως σου είπα έφυγα βιαστικά, δεν είχα τίποτα. Ευτυχώς πήρα και αυτά και δεν είμαι με τη φόρμα, γιατί θα είχα σκάσει, δεν καταλαβαίνεις πόσο ζέστη έχει. Είναι να πας για μπάνιο μας. Το καλοκαίρι δεν είναι να πας να κάτσεις για καφέ. Αλλά εμείς δεν ήμασταν τόσο προετοιμασμένοι. Έχει γίνει χαμός με το cookbook από χθες και το update και όλα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, έχουμε κάτσει. Εμείς πήραμε 2 τσάι ροδάκι. Νιώθω σαν να πίνω λεμονάδα. Η μαμά μου πήρε χυμό, μάλλον. Το μαγαζί είναι αυτό. Είμαστε δίπλα στο λιμάνι. Λοιπόν, ήρθα ένα λεπτό να κατουρίσω. Νιώθω λίγο ότι το σλίκ μου έχει χαλάσει αρκετά, αλλά δεν πειράζει. Έχω τύπου 500 MB στο κινητό. Οπότε δεν έχω ιδέα. Θα κάνω ίσως τραβήξω κάποια πλάνα από τη Αγγελίνα στο κινητό. Λοιπόν, αλλάξαμε κινητό. Όπως έλεγα, ανησυχώ λίγο για την ποιότητα. Γιατί και το δικό μου τη Αγγελίνα βγάζω από το selfie τα περισσότερα. Ή χθες έβγαζα και 0,5. Θα προσπαθήσω να το επεξεργαστώ σε HD. Τέλος πάντων, μπήκαμε στο ταξί να πάμε σε ένα χωριό 10 λεπτά μακριά από την χώρα. Πώς θα είπαμε εκεί που πάμε? Καγιάννη. Για φαγητό θα πάμε προφανώς. Έχω λυσάξει. Επειδή η Αγγελίνα έφαγε πατατάκια στο πλοίο. Δεν έχει πεινάσει. Εγώ πεινάω. Άμα δεν κοιμηθώ, έκανα πεινάω και φάγα και μία μπάρα. Εντάξει, έχω κοιμηθεί ένα 6,5 ώρες. Η Αγγελίνα έχει κοιμηθεί μισή ώρα σήμερα, τέλος πάντων. Ναι, ήθελα να σου πω ότι επειδή έμεινα από αποκριτικό χώρο και δεν έχω το Mac αυτή τη στιγμή να περάσω. Η Αγγελίνα μου έκανε μια ευγενική χορήγηση μέχρι να φάμε, να γυρίσω, να περάσω και να τα ξανατραβήξω από το δικό μου. Το απλά ήθελα να σου πω ότι γι' αυτό σταμάτησα ξαφνικά να σου μιλάω στο μπάνιο. Αυτή τη στιγμή είμαστε στο ταξί και τρέχω. Νιώθω πως από χθες και λογικά τρέχω, δεν έχω σταματήσει. Δεν έχω σταματήσει να μιλάω, δεν έχω σταματήσει να περπατάω, δεν έχω σταματήσει να πηγαίνω κάπου. Είμαι μόνη στον δρόμο. Η Αγγελίνα θα με βρει. Τέλος πάντων. Λοιπόν, θα σας πω κάποια πράγματα για την Αγγελίνα εδώ. Η Αγγελίνα είναι η κολλητή μου από πάρα πολύ μικρή. Πόσο, 13 χρόνια, σε ξέρω. Γιατί πόσο κάνεις? 18 περίπου. Εντάξει, όχι 13, 12. 12, εντάξει, 12. Και ήρθε η Γλυκούλα για να με δει. Εντάξει, είναι και λίγο άνερη όπως σου είπα. Δεν έχει να κάνει στοιχείο. Αλλά ήρθε η Γλυκούλα για να με δει πρωί και φύγουμε το απόγευμα μαζί. Μ' αγαπάει, απλά τον παίζει σκληρή. Τέλος πάντων. Δυστυχώς δεν έχει γνωρίσει ποτέ καμία φίλη μου, γιατί ποτέ κανείς δεν θέλει να φανεί. Ναι, περνάμε τώρα. Ναι, δεν θέλει κανείς να φανεί. Αλήθεια, έχω φίλους. Την αγαπάω πάρα πολύ και εκείνη με αγαπάει πάρα πολύ. Από ό,τι λέμε. Και αυτά, δεν έχω να πω κάτι άλλο για την Αγγελίνα. Την έπεισα να ξεκινήσει η Μεριστέρη και την είχα πείσει και πιο παλιά και πήγαινε φέτος μόνο σταμάτησε για τις Πανελλήνιες. Αλλά τώρα που ξαναβάμε στο πρόγραμμα, μην ανησυχείτε. Αυτά τα λέμε όταν φτάσουμε. Διψάφου. Ήρθαμε στην ταβέρνα που είναι να φάμε. Όπως είπαν, λίγο πιο έξω από την πόλη. Τώρα θα σου δείξω. Η θέα είναι πάρα πολύ ωραία. Πεινάω. Εντάξει, λογικά τα κλασικά θα πάρουμε. Θα πάρουμε μια σαλάτα σίγουρα. Θα πάρω σαλάτα. Τι? Έχω ριά με τη φέτα στο πλάι. Ναι. Πάρω εγώ κοντόπουλο, θα ρωτήσω αν μπορούν να μην κάνουμε ρίγηση. Στην πατάτα σε φούρνο. Θα σου δείξω τώρα τη θέα και μετά θα σου πω τελικά τι παραγγείλα μετά. Όταν παραγγείλουμε, έχει πάει η μαμά μου σε ένα μοναστήρι εδώ δίπλα. Εμείς προφανώς δεν πήγαμε. Σου δείχνω τη θέα λοιπόν. Είναι έτσι, μην βλέπεις τα σύρματα εδώ πέρα. Είναι όμορφα. Είναι πολύ όμορφα. Έχω λυσάξει για άλλη μια φορά. Αυτό δεν μ' αρέσει τη. Τίποτα. Όχι, πες στα ταξίδια τέλος πάντων. Μόνο με πεινάω στα ταξίδια. Γιατί μας παίρνει 8 ώρες να φάμε. 8 ώρες. Λοιπόν, επειδή κρατάω το μικρόφωνο και κρατάω το άλλο με το άλλο χέρι, νιώθω σαν boomer λίγο. Τέλος πάντων. Πήραμε χωριάτικη χωρίς φέτα γιατί δεν θα τρώγαμε. Αυτό το τυρί είναι για τη μαμά μου, της αρέσει. Κολοκυθάκια βρεστά πήρα εγώ. Και έχουμε και ψωμάκι. Λοιπόν, έχω πάρει αυτά και τώρα πάμε να το δοκιμάσουμε. Έχουμε το κολοκυθάκι.
Μένα τα κολοκυθάκια είναι από το αγαπημένο μου μηχανικό βασικά. Εγώ το πήρα με σαλάτα γιατί δεν έχει ρύζι. Και για να το πήρα κανονικό, θα βάλω λίγο λεμονάκι και πάμε να δοκιμάσουμε. Το κοτόπουλο φαίνεται πολύ τίμιο, δηλαδή δεν φαίνεται ξερόπινα, βασικά αυτή τη στιγμή μπορώ να φάω το πάντα. Τέλος πάντων, δοκιμάζουμε. Ένα 7. Είναι ωραίο. Okay. Αυτά δεν νομίζω να τα φάω, αλλά τσιμπήσου χάνει. Φάγαμε, οπότε βλέπεις τα καθάρισα, εντάξει δεν τα φάω τελείως μόνη, αλλά το κοτόπουλο το έφαγα μόνη μου. Όλοι φάγαμε εδώ πέρα. Θα κάτσουμε λίγο ακόμα εδώ γιατί έτσι δεν έχουμε κάπου να πάμε. Και ήρθε και το γλυκό. Είναι γιαούρτι με από πάνω γλυκό του κουταλιού. Καλησπέρα. Μόλις μπήκαμε στο πλοίο, στην καμπίνα. Δεν σου έχω δείξει τίποτα στο διάμεσο από την ταβέρνα γιατί κυριολεκτικά απλά από την ταβέρνα πληρώσαμε εκείνη την ώρα που σε έκλεισα. Πήραμε ταξί, πήγαμε στο ξενοδοχείο που είχαμε αφήσει τα πράγματά μας. Πήραμε τα πράγματά μας, ήρθαμε εδώ, περιμέναμε να μπούμε. Μπήκαμε, έχουμε έρθει 2 ώρες νωρίτερα, αλλά είμαστε όλοι πιτώματα. Οπότε εγώ έχω σκοπό ίσως να κοιμηθώ λίγο. Δεν ξέρω. Τώρα που είναι νωρίς, καλύτερα τώρα που είναι νωρίς από το απόγευμα θεωρώ. Οπότε ναι, απλά κυριολεκτικά κουνιόμασταν όλη την ώρα γι' αυτό δεν είχε κάτι να δεις. Ξανατραβάω από το κινητό μου. Όλα καλά, τα πέρασα όλα και τώρα έχω χώρο πάλι. Αυτά πάνω κάτω. Τώρα, άμα κάνουμε κάτι και τα λοιπά, θα σου δείξω. Αλλιώς θα σε ενημερώσω. Αυτό. Η καμπίνα μας είναι τετράγωνη, μια κλασική καμπίνα. Αυτή είναι εγώ, κρεβάτι μου κτλ. Λοιπόν, έχουμε κάτσει μέσα στον ήλιο και μέσα στην μουσική, ακριβώς από κάτω τη μουσική, γι' αυτό φωνάζω επειδή δεν έχω το μικρόφωνο. Πήγαμε, πήρα 2 νερά γιατί έχω λυσάξει. Είμαστε μέσα στον ήλιο, βγήκαμε λίγο έξω και θα πάμε μέσα να κοιμηθούμε. Θα κοιμηθώ σίγουρα 1-2 ώρο μέχρι να ξεκινήσουμε. Μετά δεν νομίζω να κοιμηθώ άλλο γιατί πραγματικά θέλω να κοιμηθώ το βράδυ. Οπότε κάτσε να σου δείξω λίγο τη θέα από τη Μυτιλίνη. Λοιπόν, update. Εν τέλει, δεν κοιμήθηκα ποτέ, δεν με πήρε ο ύπνος γιατί είχα πιει τον καφέ. Και άμα πίνω εγώ καφέ, γι' αυτό προσπαθώ να μην πίνω. Γιατί είμαι καλά όλο το πρωί και μετά από τις 1 και μετά 2 εκεί πέρα το μεσημέρι με πιάνει μία πνηλία, όμως δεν μπορώ να κοιμηθώ επειδή έχω πιει καφέ. Και είμαι full κορισμένη μετά την υπόλοιπη μέρα. Οπότε απλά κάτσαμε εδώ πέρα με την Αγγελό, μιλήσαμε, μαμά μου κοιμήθη. Τώρα πήρα, έβαλα πάγο στο πόδι μου και σε λίγο θα πάμε λογικά καμιά βόλτα, λίγο να πιάσω βασικά γιατί εγώ εδώ μέσα δεν πιάσω. Και λογικά, εγώ πιστεύω σε καμιά ώρα θα φτάσουμε. Πολύ κομπλέ ταξίδι έχω να πω. Αυτά. Σε έκανα update. Λοιπόν, κάνουμε μια βόλτα. Έβαλα την φούτερ της Αγγελίνας γιατί έχω παγώσει. Και είδαμε μισό. Είμαστε εδώ. Που είναι απλά ένας χώρος που έχει αυτό. Περάσαμε τυχαία. Θέλει να μας παίξουμε λίγο. Οπότε λογικά θα κάτσουμε να παίξουμε. Αυτά είναι 4 νομίζω. Θέλει 2 ευρώ. Εντάξει. Έχω και 2. Πόσο μας. Ανεβήκαμε, πήραμε τα πράγματα, φτάσαμε, είναι 9 παρά. Εγώ περίμενα να θα φτάσουμε πιο νωρίς. Αλλά μια χαρά δεν κουράστηκα καθόλου στο ταξίδι. Πριν με έχει πιάσει μια ευνηλία, αλλά τελικά δεν νίσταζα, απλά ήταν κούραση. Self-service, είχαμε πάρει μια φορά στην τετραήμερη, πάρα πολύ ωραίο. Όχι από εδώ, από το Μύκονος, δεν ξέρω. Οπότε τελικά θα τα πούμε σπίτι για να κλείσω το vlog. Λοιπόν, κάθε φορά που ανοίγω το μεταξύ με το κινητό μου είναι επειδή κάπου βλέπω άμα φαίνομαι. Μόλις έφτασα σπίτι, επιτέλους έκανα το skincare μου απευθείας γιατί πραγματικά ένιωθα τους πόρους μου από το καυσαέριο, από τα καράβια 2 μέρες έτσι. Χαίρομαι, σας ευχαριστώ πολύ που είμαι σε όλη αυτή τη διαδικασία. Γιατί ήταν κυριολεκτικά μόνο 1 μέρα. Αυτό που σου είπα θα αργήσει λίγο. Τώρα έχουμε 16 Ιουνίου. Εσύ λογικά αυτό το βλέπεις τέλη Ιουνίου πια. Βάζω δηλαδή και τα πλάνα από το γήπεδο. Αυτά είμαι αρκετά κουρασμένη, ταλαιπωρημένη λόγω του ποδιού κτλ. Το άλλο πέρασα πολύ ωραίο και ήταν μια μέρα, χαλάρωσα. Δεν θα ήθελα να είναι παραπάνω. Γιατί ήταν λίγο κουραστικό, καταλαβαίνετε, δηλαδή λόγω της εξέτασης και αυτά. Η οποία εκεί πήγε πολύ καλά και δηλαδή και οι εξεταστές ήταν αρκετά βοηθητικοί. Αυτά, ευτυχώς ήρθε και η Αγγελίνα, είχαμε παρέα, ήμασταν με τη μαμά μου. Πολύ ωραία ήταν, εντάξει, το πιο mini travel vlog ever, δεν θα ήθελα να είναι αυτό το πρώτο μου travel vlog, αλλά δεν πειράζει. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που έμεινες μέχρι εδώ, μου έκανες παρέα και με συντρόφισες σε αυτό. Το είχα πει στο TikTok σε ένα Get Ready With Me ότι θα σε πάρω μαζί τον Ιούνιο και σε πήρα. Τι ωραία, πόσο χαίρομαι που έχω YouTube και τα μοιράζουμε όλα αυτά και μαζί σου, δηλαδή νιώθω πως τα ζούμε μαζί, ελπίζω και εσύ
αυτό νιώθεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Άμα έμεινες μέχρι εδώ, άφησέ μου καρδούλες στα σχόλια. Αυτά. Τώρα ανεβάζω ένα άλλο βίντεο στο YouTube. Περιμένω και θα πάω να κάνω μπάνι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάτε subscribe για περισσότερα βίντεο σαν αυτό, like κτλ. Φιλάκια!